Να δούμε πώς έχουν τα πράγματα από το λιμάνι του Αγίου Κωνσταντίνου. Και για την τουριστική κίνηση θα μιλήσουμε, αλλά και για τα ακτοπλοϊκά με τον κύριο Πέτρο Βασιλόπουλο. Είναι εμπορικός διευθυντής της Magic Sea Ferries, που διαχειρίζεται, πραγματοποιεί το δρομολόγιο Άγιος Κωνσταντίνος Ποράδες. Κύριε Βασιλόπουλε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Δευτέρη. Καταρχήν, πώς πάει η τουριστική κίνηση μέχρι τώρα? Είναι ικανοποιητική. Είναι στα ίδια με τα περσινά επίπεδα, υπάρχουν διαφορές? Δεν μπορούμε να κάνουμε σύγκριση, γιατί εμάς είναι η πρώτη μας χρονιά στον Άγιο Κωνσταντίνο, προς τις Ποράδες. Είστε ικανοποιημένοι? Αρκετά. Σε ό,τι αφορά τα ακτοπλοϊκά τώρα, η αλήθεια είναι ότι τα μεγαλύτερα παράπονα τα ακούμε τις τελευταίες εβδομάδες από το λιμάνι του Πειραιά για αυτούς που φεύγουν για Κυκλάδες, για Δωδεκάνησα, για Κρήτη, ότι έχουν εκτιναχθεί τα ναύλα. Τι ισχύει για το δικό μας εδώ, για το λιμάνι του Αγίου Κωνσταντίνου? Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι οι τιμές φετινές είναι ίδιες με τις περσινές τιμές. Δεν έχει υπάρξει καμία αύξηση. Ούτε στις τιμές των οχημάτων, ούτε στις τιμές των επιβατών. Θεωρούμε ότι οι τιμές μας είναι πάρα πολύ προσιτές και βοηθούν τον επιβάτη να πραγματοποιήσει ένα καλό και προσιτό ταξίδι για τις διακοπές του. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε έτσι με αριθμούς σχετικά με τις τιμές για τους επιβάτες, τι ισχύει και για τα οχήματα? Βεβαίως. Θα σας πω ότι αν μιλήσουμε για την Σκιάθο, μπορώ να σας δώσω αναλυτικά όλες τις τιμές. Οι τιμές μας για τη Σκιάθο ξεκινούν από 37 ευρώ. Η βασική μας κατηγορία, η economy, είναι στα 39 ευρώ. Τα δε αυτοκίνητα, τα μικρά, είναι στα 67 ευρώ και τα υπόλοιπα είναι στα 79 ευρώ. Δεν έχει υπάρξει καμία αύξηση σε σχέση με πέρυσι και είναι σταθερά. Και αυτό οι επιβάτες το απολαμβάνουν, και από ό,τι είδα στο ρεπορτάζ σας, όλοι δήλωσαν ότι οι τιμές πραγματικά προς τις Ποράδες από τον Άγιο Κωνσταντίνο είναι τιμές αποδεκτές από το επιβατικό κοινό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η πλειοψηφία των επιβατών αυτό είπε, δεν εξέφρασε έτσι μεγάλα παράπονα. Ωστόσο όμως υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση τις τελευταίες ημέρες και θέλω έτσι να μας πείτε, επειδή αναμένει και η κυβέρνηση από τους ακτοπλώους την ανακοίνωση μείωσης των ναύλων, πρέπει κατά τη γνώμη σας να υπάρξει κάποιο αντίβαρο σε περίπτωση που μειωθούν τα ακτοπλοϊκά? Θα μου επιτρέψετε να μην πάρω θέση σε αυτό. Αυτό που θέλω να επισημάνω για να γνωρίζει ο κόσμος, ότι οι τιμές οι οποίες είναι οι τελικές τιμές του εισιτηρίου δεν είναι οι τιμές οι οποίες εισπράττουν οι εταιρείες. Για παράδειγμα, οι τιμές των επιβατών περιέχουν μέσα, αν μιλήσουμε για 100 ευρώ τιμή εισιτηρίου, τα 83 ευρώ είναι για την αυτιλιακή εταιρεία, τα υπόλοιπα είναι για το κράτος. Αν μιλήσουμε για τα οχήματα, στα 100 ευρώ, τα 76 είναι της εταιρείας και τα υπόλοιπα είναι επιπλέον δαπάνες. Είτε αυτό αφορά ΦΠΑ, είτε αυτό αφορά λιμενικά τέλη, είτε αφορά παντός είδους τέλους το οποίο επιβάλλεται επί του εισιτηρίου. Σε αυτό το οποίο μένει για την εταιρεία, φυσικά υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο κόστος, το κόστος διάθεσης. Ναι. Άρα λοιπόν δεν είναι η ονομαστική τιμή ότι την εισπράττουν οι ναυτιλιακές εταιρείες. Και επίσης, αυτό που πρέπει ιδιαίτερα να τονιστεί είναι ότι πάνω από το 30% των εισιτηρίων είναι εκπτωτικά εισιτήρια. Δηλαδή, τι εννοώ? Ναι. Φοιτητές έχουν 50%. Παιδιά έως 5 ετών δεν πληρώνουν τίποτα. Παιδιά 5 έως 10 έχουν 50% έκπτωση. Οι ένστολοι έχουν έκπτωση. Οι ανάπηροι έχουν έκπτωση. Οι συνταξιούχοι του ΝΑΤ έχουν έκπτωση. Και αυτές οι περισσότερες είναι υποχρεωτικές εκπτώσεις από το κράτος. Υπάρχουν βέβαια και οι εμπορικές εκπτώσεις, τις οποίες οι ίδιες οι εταιρείες προσφέρουν προς τους επιβάτες τους. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Η δική μας εταιρεία, για όποιον κάνει εγγραφή ως μέλος της εταιρείας, στο Magic Club, αμέσως παίρνει 10% έκπτωση. Ναι, είναι σημαντικό αυτό. Όπως και να έχει όμως, είναι έτσι για μια τετραμελή οικογένεια, είναι ένα κόστος τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Συμφωνώ ότι είναι ένα σημαντικό κόστος για τις διακοπές. Μαζί με το όχημα που θα έχει η οικογένεια. Συμφωνώ ότι είναι ένα σημαντικό κόστος, αλλά δεν είναι αυτή η υπερβολή που φαντάζει ή που φαίνεται αυτή τη στιγμή στην κοινή γνώμη. Διότι θα πρέπει να ξέρει ο κόσμος ποιο είναι το πραγματικό κόστος λειτουργίας ενός πλοίου.
Φυσικά εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για κανένα άλλο πλοίο, για κανένα άλλο προορισμό, για καμία άλλη εταιρεία, παρά μόνο για τη δική μας εταιρεία και το δρομολόγιο από Άγιο Κωνσταντίνο προς Ποράδες, που γνωρίζω τα κοστολόγια. Θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι το πετρέλαιο, ναι μεν συμμετέχει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό στο κόστος λειτουργίας ενός πλοίου, αλλά δεν είναι το μοναδικό κόστος το οποίο επιβαρύνει το πλοίο. Σωστά. Λοιπόν, μένουμε... Ναι. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι επειδή γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα για το θέμα του πετρελαίου, οι σημερινές τιμές του πετρελαίου είναι υψηλότερες από τις τιμές της αρχής του 2022 ή του κλεισίματος του 2021. Ναι, είναι παραπάνω και από διπλάσιες, έτσι δεν είναι? Είναι διπλάσιες, δεν είναι σε σχέση με το 2021. Σε σχέση με το 20 μέχρι σήμερα. Το 2022 οι τιμές του πετρελαίου τριπλασιάστηκαν σε σχέση με το 2021. Μάλιστα. Κύριε Βασιλόπουλε, μένουμε σε αυτό που είπατε, ότι εσείς δεν προχωρήσατε σε αυξήσεις. Είναι στα ίδια με τα περσινά επίπεδα, τα ακτοπλοϊκά από Άγιο Κωνσταντίνο για Σποράδες. Να ευχηθώ καλό καλοκαίρι. Σας να είστε καλά. Αντεύχομαι να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Με την αναμενόμενη τουριστική κίνηση. Άστε καλά. Καλή συνέχεια.